Μέχρι τώρα είδαμε τι είναι το ChatGPT, πώς να το ρυθμίσεις και σε πολύ γενικές γραμμές ποια είναι τα όρια του. Τώρα θα απαντήσουμε σε μια πολύ σημαντική ερώτηση. Πώς λειτουργεί το ChatGPT και πώς καταφέρνει να απαντάει με τέτοια ακρίβεια. Και επειδή θεωρία χωρίς πράξη δεν έχει αξία, θα δούμε 3 πραγματικά παραδείγματα όπου μπορείς να αρχίσεις να χρησιμοποιείς το ChatGPT άμεσα. Ο σκοπός του μαθήματος αναλυτικότερα είναι να καταλάβεις πώς λειτουργεί το ChatGPT παρασκηνιακά και πώς παράγει απαντήσεις και να ανακαλύψεις 3 πραγματικές χρήσεις του ChatGPT που μπορείς να εφαρμόσεις άμεσα. Ας ξεκινήσουμε με το πώς σκέφτεται σε εισαγωγικά το ChatGPT. Ας το κάνουμε απλό. Το ChatGPT δεν σκέφτεται όπως ένας άνθρωπος. Αντίθετα, χρησιμοποιεί στατιστική και πιθανότητες για να προβλέψει ποια λέξη πρέπει να εμφανιστεί στη συνέχεια. Σκέψου ότι έχεις μία πρόταση που ξεκινάει έτσι. Το νερό είναι. Το ChatGPT δεν ξέρει τι είναι το νερό, όπως εμείς για παράδειγμα. Απλά έχει διαβάσει 3 εκατομμύρια προτάσεις, οπότε με μαθηματικά υπολογίζει ποια είναι η πιθανή συνέχεια. Οπότε δίπλα θα βάλει υγρό ή θα βάλει απαραίτητο για τη ζωή. Έτσι απαντάει, βασισμένο σε τεράστιες βάσεις δεδομένων και σε μαθηματικούς υπολογισμούς. Σου θυμίζω ότι το ChatGPT έχει εκπαιδευτεί σε μια τεράστια βάση δεδομένων και έχει και πρόσβαση στο ίντερνετ για να διαβάσει ακόμα και σημερινές πληροφορίες. Στην ουσία δηλαδή δεν είναι έξυπνο, απλά είναι εξαιρετικά καλό στην πρόβλεψη των σωστών λέξεων. Ας δούμε τώρα πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε στην πράξη το ChatGPT με 3 πράγματα που κάνουμε οι περισσότεροι σχεδόν καθημερινά. Πρώτο παράδειγμα και πρώτο σενάριο. Πρέπει να στείλεις ένα email σε ένα πελάτη που καθυστερεί την πληρωμή του. Αντί να σκεφτείς για ώρες, τι να γράψεις, πώς να το ξεκινήσεις, να μην φανεί πολύ αυστηρό, αλλά να μην είναι και πολύ φιλικό, μπορείς να γράψεις απλά αυτό στο ChatGPT, το οποίο είναι να το κάνω αντιγραφή και επικόλληση για να μην χάνουμε χρόνο στην πληκτρολόγηση. Το prompt λοιπόν είναι: γράψε μου ένα ευγενικό αλλά αυστηρό email σε έναν πελάτη που καθυστερεί την πληρωμή του. Εάν πατήσω Enter, το ChatGPT αμέσως θα αρχίσει να μου απαντάει και να μου δημιουργεί το email το οποίο ζήτησα. Αν το διαβάσω θα καταλάβω ότι όντως είναι ένα ευγενικό αλλά με ξεκάθαρα αυστηρό ύφος email, το οποίο είναι για το σκοπό που το ζήτησα. Εννοείται ότι μπορώ να το πάρω όπως είναι, αφού το διαβάσω πρώτα και το εγκρίνω, να το κάνω επικόλληση, να συμπληρώσω αυτά που πρέπει να συμπληρώσω, που μου το έχει βάλει μέσα σε αγκύλες για να καταλαβαίνω τι πρέπει να πληκτρολογήσω εγώ, και μου λέει βέβαια παρακάτω ότι μπορούμε να το κάνουμε λίγο πιο επιχειρηματικό ή λίγο πιο ανθρώπινο και μπορώ να το προσαρμόσω στο ChatGPT πάρα πολύ εύκολα. Το βασικό είναι ότι είδαμε ότι σε 5 δευτερόλεπτα έχουμε ένα επαγγελματικό email έτοιμο για αποστολή. Το δεύτερο παράδειγμα είναι το εξής. Έχεις μια επιχείρηση ή ένα προσωπικό brand ή μια ιδέα και θες να δημιουργήσεις περιεχόμενο. Καθημερινή ανάγκη για όλους μας. Αντί να κάθεσαι και να ψάχνεις έμπνευση, απλά μπορείς να γράψεις στο ChatGPT το εξής. Πάμε να δημιουργήσουμε ένα νέο chat και εδώ αυτό που θα πληκτρολογήσουμε είναι: δώσε μου 3 ιδέες για posts στο LinkedIn για μια εταιρεία συμβουλευτικής που ασχολείται με personal development σε managers. Με το που θα πατήσω το Enter, ξεκινάει η απάντηση. Βλέπουμε ότι η απάντηση ξεκινάει από το φυσικά Βασίλη, γιατί όπως είδαμε στο προηγούμενο μάθημα, έχω βάλει κάποια στοιχεία μου για να ξέρει με ποιον συζητάει. Εδώ λοιπόν βλέπω ότι το πρώτο post, η πρώτη ιδέα για post, έχει τίτλο Manager που δεν αλλάζει, μένει πίσω, και θα δω ότι υπάρχει περιεχόμενο, ότι υπάρχουν τεχνικές και μέθοδοι personal development, υπάρχει call to action, υπάρχει πλήρη δομή και υπάρχει και η δεύτερη ιδέα και η τρίτη ιδέα. Είναι ακριβώς ό,τι ζήτησα. Το σημαντικό και εδώ, σε λίγα δευτερόλεπτα το ChatGPT μου έφτιαξε έτοιμες προτάσεις έτσι όπως
τη ζήτησα. Εννοείται ότι μπορούμε να συνεχίσουμε το διάλογο, είτε έτσι όπως μας το προτείνει το ChatGPT, είτε να ρωτήσουμε κάτι διαφορετικό ή να θέλουμε να φτιαχτεί κάπως διαφορετικά τα άρθρα. Αν γυρίσουμε στην οθόνη, για παράδειγμα, θα δούμε ότι το πρώτο άρθρο, που είναι ο manager που δεν αλλάζει, μένει πίσω. Βλέπουμε ότι υπάρχουν emojis, τα οποία ας υποθέσουμε στην περίπτωσή μας ότι δεν τα χρειαζόμαστε, και θέλουμε και το ύφος του άρθρου να είναι πιο φιλικό. Εάν έρθουμε λοιπόν στο τέλος, είτε με scroll είτε μπορούμε να πατήσουμε το κουμπί με το βελάκι κάτω για να μην χάνουμε χρόνο, εδώ μπορούμε να φέρουμε το prompt, να πληκτρολογήσουμε το prompt, το οποίο είναι η ανάγκη που έχουμε αυτή τη στιγμή εμείς, δηλαδή κάνε το πρώτο post πιο φιλικό και χωρίς emojis. Άμεσα το ChatGPT θα ξεκινήσει να δημιουργεί το πρώτο άρθρο ξανά. Βλέπουμε ότι δεν υπάρχουν emojis στο άρθρο και ο τόνος είναι πιο φιλικός. Έκανε ακριβώς αυτό που του ζητήσαμε. Με τον ίδιο τρόπο θα μπορούσαμε ότι κάνε το τρίτο post πιο επίσημο και πιο σοβαρό. Άρα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να παράγουμε περιεχόμενο, να παράγουμε content πιο γρήγορα από ποτέ. Πάμε στο τρίτο παράδειγμα, το οποίο είναι πολύ συνηθισμένο πάλι για όλους μας. Ας υποθέσουμε ότι σου έστειλαν ένα PDF 15 σελίδων με ενδιαφέρουσες πληροφορίες γύρω από την εξέλιξη του AI για τμήματα πωλήσεων, αλλά δεν έχεις χρόνο να το διαβάσεις όλο, θέλεις όμως μια ιδέα το τι γράφει αυτό το PDF. Απλά μπορούμε να το ανεβάσουμε στο ChatGPT και να φτιάξουμε ένα prompt που να ζητάμε ακριβώς αυτό. Πάμε να το δούμε στην πράξη. Η πρώτη μας κίνηση είναι να πατήσουμε το αντίστοιχο κουμπί για να ανεβάσουμε αρχεία. Το ChatGPT μου προτείνει είτε να τα ανεβάσω από κάποιο Google Drive, είτε από κάποιο OneDrive της Microsoft, το οποίο μπορεί να είναι ή personal ή επαγγελματικό, είτε από τον υπολογιστή μου. Εγώ θα διαλέξω να ανεβάσω το αρχείο από τον υπολογιστή μου, γιατί εκεί υπάρχει. Είναι ένα PDF, το οποίο με το που το διαλέξω, το ChatGPT αρχίζει και γεμίζει εδώ την μπάρα αυτή προόδου. Στην ουσία είναι σαν να το διαβάζει και θα πρέπει να του πω τώρα και το prompt, το οποίο prompt είναι το εξής. Για το PDF που ανέβασα, θέλω τη σύνοψη σε μία παράγραφο και το βασικό περιεχόμενο σε 5 bullet points, απλά και κατανοητά. Το ChatGPT ξεκινάει διαβάζοντας, ας κλείσω αυτήν την ειδοποίηση, το ChatGPT ξεκινάει διαβάζοντας το αρχείο και πάλι σε δευτερόλεπτα μου λέει ορίστε η σύνοψη και τα βασικά σημεία του αρχείου AI Sales Playbook της Salesforce σε απλή και κατανοητή γλώσσα. Μου έχει λοιπόν τη σύνοψη και μου έχει και το βασικό περιεχόμενο σε 5 bullet points. Μου προτείνει να συνεχίσουμε τη συνομιλία και μου λέει ότι αν θέλω μπορεί να μου ετοιμάσει και μια οπτική σύνοψη σε PowerPoint, σε Canva ή καρουσέλ για LinkedIn. Να συνεχίσω? Δεν θέλω κάτι παραπάνω από ό,τι έκανα, θα μπορούσα να συνέχισα τη συνομιλία. Αυτό που θέλω να σου μείνει είναι ότι ανεβάζοντας ένα αρχείο, το οποίο δεν έχω χρόνο να το διαβάσω, θα χρειαζόμουν περίπου 15 λεπτά με μισή ώρα για να διαβάσω ένα αρχείο 15 σελίδων και να σημειώνω και από δίπλα, χωρίς να με διακόπτει κανείς και για τίποτα, να σημειώνω και από δίπλα τα βασικά σημεία. Η μισή ώρα έφυγε και μέσα σε δευτερόλεπτα έχω το ζητούμενο. Έτσι λοιπόν γλιτώνεις ώρες διαβάσματος και παίρνεις μόνο τα ουσιαστικά. Τα συμπεράσματα από αυτό το μάθημα είναι τα εξής. Πρώτον, το ChatGPT δεν είναι μαγικό, αλλά είναι ένα εργαλείο που βασίζεται σε τεράστιες βάσεις δεδομένων και έξυπνους αλγόριθμους, δηλαδή μαθηματικά. Αν ξέρεις πώς να το χρησιμοποιείς σωστά, μπορείς να εξοικονομήσεις ώρες από τη δουλειά σου. Και με τις σωστές ερωτήσεις μπορεί να γίνει ο καλύτερος βοηθός σου. Στο επόμενο μάθημα θα δούμε ένα πολύ σοβαρό θέμα που έχει ξεκινήσει να συζητιέται σε όλο τον κόσμο. Την ηθική και το AI.